Και στις πολυκατοικίες περιπλέκονται τα πράγματα αρκετά, γιατί όταν έχεις πολλά διαμερίσματα, άλλος έχει διαμέρισμα 100 τετραγωνικών, άλλος έχει διαμέρισμα 45 τετραγωνικών. Οπότε δεν θα πληρώσουν τα ίδια. Οπότε πρέπει να μοιραστεί. Κανονικά είναι μια δουλειά, πρέπει να την κάνει ο διαχειριστής της οικοδομής. Δηλαδή, να βγάλω εγώ που αναλαμβάνω το έργο μια συνολική προσφορά για το συνολικό κόστος και τα υλικά, να δώσω την προσφορά, και ο διαχειριστής της εκάστοτε οικοδομής πρέπει να μοιράσει με βάση τα τετραγωνικά το πόσο αναλογεί στο συνολικό κόστος στον κάθε ιδιοκτήτη του κάθε διαμερίσματος. Φυσικά οι περισσότεροι όμως δυστυχώς δεν έχουν τη γνώση να κάνουν κάτι τέτοιο. Οπότε χρειάστηκε να κάνω και αυτή την έξτρα μελέτη και να μοιράσω στο πόσο αναλογεί από το συνολικό κόστος στον κάθε ενοικιαστή, κάθε ιδιοκτήτη διαμερίσματος, πόσο αναλογεί στην τελική προσφορά. Το άγγιγμα χρυσό